έχουν άποψη. Όλοι ξέρουν τι πρέπει να κάνεις. Φύγε, μείνε, πάρε την πίσω. Άφησέ την να... Οδόντσα, μεγάλη, όσο το μπράτσο μου. Δεν είναι για τα δόντια σου. Είναι για να τους βουρτσίζεις τις γνώμες τους. Πώς σε δουλεύει? Όταν κάποιος πετάγεται να πει μια συμβουλή που δεν ζήτησες, παίρνεις την οδοντόβουρτσα και την περνάς από πάνω του μία φορά. Όχι για να πονέσει, για να καταλάβει. Το δοκίμασα σε ένα θείο μου. Μου είπε, γιατί έβρισκες δουλειά. Του βουρτσούσα το κεφάλι. Μου είπε, πας καλά, τι κάνεις? Του είπα, σου βουρτσίζω τις συμβουλές σου. Μήπως σου πέσει κάποια χρήσιμη? Δεν μου ξαναμίλησε. Η οδοντόβουρτσα